Κάναμε καλά που φύγαμε από την Ελλάδα ή κάναμε καλά που μείναμε στην Ελλάδα? Ένα ερώτημα που ακόμα δεν έχει βρει την απάντησή του και πολύ πιθανόν δεν θα τη βρει ποτέ, καθώς οι προτεραιότητες που έχει ο καθένας στη ζωή του είναι τελείως διαφορετικές. Το άσχημο όμως με αυτό το πράγμα είναι ότι υπάρχει μια σύγκρουση ιντερνετική μεταξύ αυτών που έχουν φύγει από τη χώρα και αυτών που παρέμειναν. Μια σύγκρουση που συχνά καταλήγει σε ανεπίτρεπτους χαρακτηρισμούς και μια πικρία που διχάζει τον ελληνισμό και που δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Σήμερα αναλύουμε γιατί είναι τόσο έντονες οι επιθέσεις ανάμεσα σε αυτούς που έφυγαν και σε αυτούς που έμειναν. Το βαθύτερο αίτιο είναι η αμφιβολία που μπορεί να νιώθουμε για την επιλογή μας να φύγουμε ή για την επιλογή μας να μείνουμε. Και επειδή ακριβώς νιώθουμε ανασφαλείς, τελικά επιτιθόμαστε απέναντι σε οποιονδήποτε έχει διαφορετική άποψη. Δεν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε τον εαυτό μας και δεν θέλουμε να υπάρχει στο μυαλό μας καμία αμφιβολία σχετικά με την ορθότητα της απόφασής μας. Για ποιο λόγο λοιπόν άτομα τα οποία ζουν στο εξωτερικό κάνουν επανειλημμένα βίντεο για το πόσο καλά ζουν στην ξένη χώρα και πόσο καλά αισθάνονται? Πιθανότατα είχαν ζήσει μια κακοποίηση είτε στο χώρο εργασίας είτε στον οικογενειακό χώρο, είχαν απογοητευτεί από τα διέξοδα που αντιμετώπιζαν συνέχεια στα οικονομικά προβλήματα. Οι συνεχείς ματαιώσεις τους είχαν οδηγήσει σε μια αμφιβολία για το τελικά αν αξίζουν, ποιοι είναι, για την ταυτότητά τους. Στη νέα χώρα βλέπουν ότι τους ανοίγονται νέες ευκαιρίες, οι άνθρωποι τους αποδέχονται όπως είναι και αυτό τους δίνει χαρά. Και έτσι, δημιουργώντας μια νέα ταυτότητα, θέλουν να δείξουν πίσω σε αυτούς που έμειναν ποιοι επιτέλους είναι. Εσείς όλοι που με αμφισβητήσατε, ορίστε τι πέτυχα. Γιατί αυτοί που έχουν μείνει πίσω απαντούν με υβριστικά σχόλια, όχι όλοι, απαντούν συχνά με υβριστικά σχόλια κάτω από τα βίντεο των Ελλήνων του εξωτερικού. Το κυριότερο είναι η αμφιβολία που νιώθουν αν τελικά η απόφασή τους είναι σωστή. Αρχίζουν να ρωτιούνται μήπως τελικά έπρεπε και εγώ να φύγω, μήπως δεν είχα το κουράγιο να φύγω, μήπως εγκλωβίστηκα εδώ, ποιο θα είναι το μέλλον για τα παιδιά μου? Η αμφιβολία λοιπόν για την ορθότητα της απόφασής τους και για το φόβο τους για οποιαδήποτε αλλαγή στη ζωή τους, καθώς και η υπερβολικά στενή προσκόλληση προς την οικογένειά τους, προς τους γονείς τους και τα συγγενικά τους πρόσωπα, τους οδηγεί σε μια σειρά επιθέσεων ως άμυνα. Ως άμυνα. Δεν θέλουν να ακούσουν ότι κάποιος περνάει καλύτερα από αυτούς. Δεν θέλουν να αποδεχθούν μια οποιαδήποτε άλλη άποψη. Η παραμικρή υποψία ότι έκαναν λάθος που έμειναν πίσω τους εξοργίζει. Οπότε κάνουν επιθέσεις μέσω σχολείων απέναντι σε αυτούς που κάνουν τα βίντεο των Ελλήνων του εξωτερικού. Οι άνθρωποι φοβούνται να αντιμετωπίσουν την αλήθεια, φοβούνται να πονέσουν και προκειμένου να αποκρύψουν, να κουκουλώσουν αυτό το φόβο, δημιουργούν αμυντικούς μηχανισμούς. Έτσι λένε ότι εδώ περνάω καλύτερα, στην πόλη μου, στο σπίτι μου, στην παρούσα δουλειά μου, μόνο και μόνο γιατί δεν θέλουν να πληρώσουν το κόστος της αλλαγής. Το κόστος του να μετακινηθούν σε ένα καινούριο περιβάλλον και να αρχίσουν από την αρχή. Ας μην ξεχνάμε ότι και η ελληνική οικογένεια είναι μερικές φορές υπερβολικά σφιχτά δεμένη σε σημείο που το νεαρό αγόρι, το νεαρό παλικάρι, η κοπέλα φοβάται να κάνει οποιαδήποτε αλλαγή στη ζωή της, στη ζωή του, για να μην βρεθεί μόνος. Για να μην βρεθεί μακριά από το υπερπροστατευτικό πλέγμα του πατέρα και της μητέρας, ένα τόσο σφιχτό και υπερπροστατευτικό πλέγμα που μερικές φορές κάνουν τα παιδιά μας να είναι συναισθηματικά και ψυχικά ανάπηρα. Κάποιος άλλος να το κάνει για μένα, εγώ φοβάμαι να το κάνω. Σε οποιαδήποτε περίπτωση, το να βρίζει κάποιος αγνώστους στο διαδίκτυο δεν είναι μία συμπεριφορά ψυχικά υγιής. Δεν είναι φυσιολογικό να γράφουν υβριστικά σχόλια κάτω από βίντεο ανθρώπων που λένε ότι η ζωή τους καλυτέρευσε και είναι πολύ χαρούμενοι με την καινούργια αρχή τους. Κάτι που δεν είχαν γνωρίσει στη χώρα στην οποία μεγάλωσαν.
Τελικά θεωρώ ότι το πρόβλημα για αυτούς που συγκρούονται διαδικτυακά δεν είναι η χώρα που θα ζήσω. Δεν είναι το πρόβλημα αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι δεν ανέχομαι τη διαφορετικότητα. Γιατί διαφορετικοί άνθρωποι έχουν διαφορετικές λύσεις για τη ζωή τους. Κάτι που ταιριάζει σε μένα μπορεί και κατά πάσα πιθανότητα να μην ταιριάζει και να μην λειτουργεί για σένα. Άλλωστε, αν παρατηρήσετε, τα άτομα αυτά δεν ανέχονται τη διαφορετικότητα όχι μόνο στο διαδίκτυο, αλλά δεν ανέχονται τη διαφορετικότητα και στην προσωπική του ζωή. Το ίδιο επικριτικά είναι απέναντι στον σύντροφό τους, στην σύντροφό τους, στον σύζυγο, την σύζυγο, τα παιδιά, τους συγγενείς και τους συναδέλφους. Το ίδιο επικριτική και συγκρουσιακή είναι απέναντι σε κάθε έναν που έχει διαφορετική άποψη από αυτούς. Τα άτομα αυτά δεν τα έχουν καλά με τον εαυτό τους, δεν έχουν αποδεχθεί συχνά το παρελθόν τους, την ταυτότητά τους, δεν έχουν θεραπεύσει τραύματα από την παιδική τους ηλικία, οπότε επιτιθόμενοι και ταπεινώνοντας τρίτους νιώθουν καλά, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα νιώσουν ανώτεροι. Και να σας πω ένα μυστικό, πολλοί από εμάς δεν θα μάθουμε αν οι επιλογές μας ήταν σωστές. Αν είχα σπουδάσει αυτό και δεν είχα σπουδάσει εκείνο, αν είχα παντρευτεί αυτή και δεν είχα παντρευτεί την άλλη, αν είχα μείνει σε αυτή την πόλη της Ελλάδος ή σε αυτή την πόλη του εξωτερικού, αν είχα ακολουθήσει διαφορετική καριέρα, τι θα είχε γίνει. Κανείς ποτέ δεν θα το μάθει. Ίσως μερικοί να το καταλάβουμε λίγο πριν το τέλος της ζωής μας. Εκείνο που μπορούμε όμως να κάνουμε είναι να δώσουμε αγάπη και κατανόηση στους άλλους. Να επιλέξουν το δικό τους μονοπάτι στη ζωή, το οποίο δεν ταιριάζει με το δικό μας. Ξέρετε κάτι, πολύ περισσότερο θα σας αγαπήσουν και πολύ περισσότερο πραγματικά θα ευλογήσετε τους άλλους με την παρουσία τους όταν τους αποδεχθείτε όπως είναι. Αν νομίζετε ότι δεν ταιριάζετε μαζί τους, δεν ταιριάζετε με αυτούς, απομακρυνθείτε. Αλλά το να συγκρούεστε και να πληγώνουμε ένας τον άλλον δεν θα οδηγήσει πουθενά. Σας ευχαριστώ, να είστε όλοι καλά.